Δεν με θέλουν. Διδακτικό σενάριο. Καρούμπαλη Ευγενία, εκπαιδευτικός μουσικής. Η διδασκαλία τραγουδιών παίζει σημαντικό ρόλο στα ισχύοντα προγράμματα σπουδών μουσικής αγωγής. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε το γεγονός ότι υπάρχει εγχειρίδιο αναφοράς για τον ή την εκπαιδευτικό μουσικής δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης σχετικά με τη διδασκαλία τραγουδιών, όπου υπάρχουν κάποιες ενδεικτικές επιλογές τραγουδιών προς διδασκαλία. Παρά το γεγονός ότι υπάρχει ένας πλουραλισμός επιλογές που μπορεί να έχει ένας ή μία εκπαιδευτικός μουσικής κατά την επιλογή τραγουδιών προς διδασκαλία στο μάθημα της μουσικής στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, η χρήση σύγχρονων δημοφιλών τραγουδιών στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση είναι εξαιρετικά περιορισμένη στον ελλαδικό χώρο. Τα σύγχρονα δημοφιλή τραγούδια κατά το μάθημα της μουσικής εξετάζονται αναλυτικά με τρόπους που δεν λαμβάνεται υπόψη σε μη μαθησιακά περιβάλλοντα, κάτι το οποίο αποτελεί όφελος για τις μαθήτριες και τους μαθητές. Καθώς από τα μέσα της δεκαετίας του 1980 και μετά, τα επίσημα μουσικά βίντεο των σύγχρονων δημοφιλών τραγουδιών, τα οποία δημιουργούνται υπό την αιγίδα των ερμηνευτών ή των ερμηνευτριών τους, παίζουν ένα κεντρικότατο ρόλο στα τραγούδια αυτά, η χρήση τους είναι πλέον απαραίτητη και στο μάθημα της μουσικής, καθώς αυτά αποτελούν άλλη μια μορφή υποστηρικτικό υλικό, πέραν των οποίων ερμηνεών του τραγουδιού ή άλλων πληροφοριακών στοιχείων τους, των τραγουδιών. Άξιο παρατήρησης είναι ότι η χρήση υποστηρικτικού υλικού ενθαρρύνεται στη διδασκαλία ενός τραγουδιού στο μάθημα της μουσικής στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Η μελέτη του επίσημου μουσικού βίντεο στο μάθημα της μουσικής μπορεί να βοηθήσει τους μαθητές και τις μαθήτριες στο να στοχάζονται και να είναι πιο διεισδυτικές με την κουλτούρα των σύγχρονων δημοφιλών τραγουδιών, να καλλιεργήσουν τον οπτικοακουστικό γραμματισμό τους, να καλλιεργήσουν την κριτική και δημιουργική τους σκέψη και να ερμηνεύουν ιδέες και πληροφορίες που υπάρχουν στα σύγχρονα δημοφιλή τραγούδια. Οι διδακτικοί και μαθησιακοί στόχοι είναι οι ακόλουθοι. Στο παρόν διδακτικό σενάριο θα χρησιμοποιηθούν τα ακόλουθα μεθοδολογικά εργαλεία. Ανακαλυπτική διδασκαλία μάθηση, συζήτηση, δημιουργική και κριτική επίλυση προβλημάτων, εμπειρική μάθηση. Προβλέπεται ομαδοσυνεργατική διδασκαλία μάθησης με ομάδες των 3 έως 5 ατόμων, οι οποίες κατά περίπτωση θα εργάζονται είτε πάνω στο ίδιο αντικείμενο ακολουθώντας σύγκριση των αποτελεσμάτων, είτε σε διαφορετικά αντικείμενα, όπου κατά την ολοκλήρωση του έργου των ομάδων στην ολομέλεια θα δίνεται μια ολοκληρωμένη εικόνα. Στο σημείο αυτό, αξίζει να υποθούν κάποια λίγα λόγια για το τραγούδι «Δεν με θέλουν», προκειμένου να γίνει πιο κατανοητό το διδακτικό αυτό σενάριο. Το τραγούδι «Δε με θέλουν» είναι γραμμένο από τον ράπερ FY κατά κόσμων Φίλιππος Γιαγκούλης, ο οποίος γεννήθηκε το 1999 στη Θεσσαλονίκη. Το τραγούδι αυτό μιλάει για τους haters του ερμηνευτή και επιπλέον υπάρχουν κάποια αυτοβιογραφικά στοιχεία. Ο ερμηνευτής κάνει αναφορά στον παραγωγό της δισκογραφικής εταιρείας με την οποία συνεργάζεται, τον Ορτίς, στα tags που κατά καιρούς χρησιμοποιεί, στο αρχικό καλλιτεχνικό του ψευδώνυμο, δηλαδή Prince FY, σε προηγούμενα τραγούδια του και συγκεκριμένα στα τραγούδια «Δεν είμαι κακός» και «679» και σε προσωπικό γεγονός που έλαβε χώρα στο Βερολίνο. Στο επίσημο μουσικό βίντεο γίνεται η αφήγηση μιας ιστορίας και συγκεκριμένα. Ο τραγουδιστής επικοινωνεί με κάποιους ανθρώπους, τόσο στα εξωτερικά πλάνα όσο και στα πλάνα της τραπεζαρίας. Κάποια στιγμή έρχονται δύο άντρες γιατροί και παίρνουν με τη βία τον τραγουδιστή. Μετά ο τραγουδιστής οδηγείται σε ένα απομονωμένο δωμάτιο φορώντας ζουγλομανδία. Είναι σε έξαλλη κατάσταση και ηρεμή όταν μια γυναίκα γιατρός του κάνει μια ένεση. Η αφήγηση δεν είναι γραμμική. Σημαντικό αντικείμενο στο μουσικό αυτό βίντεο είναι ένα ακάνθινο στεφάνι το οποίο παραπέμπει στον Ιησού. Ο ερμηνευτής εδώ παρουσιάζεται με το Μεσσία Ιησού στο επίπεδο της νεωτερικότητας των ιδεών, όπως ακριβώς ο λόγος του Ιησού ήταν μπροστά από την εποχή του και γι' αυτό ξεσήκωνε τις αντιδράσεις του τωτινού κατεστημένου, έτσι και η μουσική του FY είναι μπροστά από την εποχή της και γι' αυτό αντιδρά το σημερινό κατεστημένο στη μουσική αυτή. Τα πλάνα στην τραπεζαρία θα μπορούσαν να συμβολίζουν το μυστικό δείπνο. Πάμε τώρα να δούμε τα ρούχα του ερμηνευτή. Στα πλάνα που είναι σε κλειστό χώρο πλην της τραπεζαρίας, ο ερμηνευτής φορά μια κίτρινη μπλούζα με μη ενδεδειγμένο κοινωνικά τρόπο, ενώ τη φορά κανονικά, δηλαδή με τον ενδεδειγμένο τρόπο, στα εξωτερικά πλάνα, όταν στο κεφάλι του έχει το ακάνθινο στεφάνι που παραπέμπει στον Ιησού. Αυτό θα μπορούσε να ερμηνευτεί ότι ο πολύς ο κόσμος θεωρεί ότι ο ερμηνευτής δεν είναι καλά στα λογικά του,
άποψη εκ διαμέτρου αντίθετη με τους οπαδούς του. Στα πλάνα που ο ερμηνευτής φορά την κίτρινη μπλούζα, κανένα άλλο άτομο δεν φορά ρούχα χρώματος κίτρινο, προκειμένου ο ερμηνευτής να ξεχωρίζει σε σχέση με τα υπόλοιπα άτομα που συμμετέχουν στο μουσικό βίντεο. Στο πάνω αριστερό άκρο της μπλούζας, στο δεξί από τη μεριά του ατόμου που βλέπει το βίντεο, γράφει Establisher MMXVI 231187. Establisher στα αγγλικά σημαίνει ιδρυτής. Το MMXVI στη ρωμαϊκή αρρύθμιση είναι το 2016. Άξιο παρατήρησης είναι ότι ο FY το 2016, δηλαδή σε ηλικία περίπου 17 χρονών, ξεκίνησε τη σολό καριέρα του. Από τα δεδομένα αυτά, τα γραφόμενα στην κίτρινη μπλούζα σε συνδυασμό με την παρομοίωση του ερμηνευτή ως Μεσσία Ιησού, θα μπορούσε να ερμηνευτεί ότι η μπλούζα αυτή είναι σύμβολο της μουσικής του FY, με ιδρυτή τον ίδιο τον ερμηνευτή και έτος έναρξης, το έτος έναρξης σόλοξ καριέρας του FY, δηλαδή το 2016. Πάμε τώρα στα ρούχα που φοράει ο ερμηνευτής στα πλάνα στη τραπεζαρία. Ο ερμηνευτής τραπεζαρία φορά μαύρα ρούχα και είναι το μόνο άτομο που φορά μαύρα ρούχα, κάτι το οποίο τον κάνει να ξεχωρίζει σε σχέση με τα υπόλοιπα άτομα. Πάμε τώρα να δούμε τις εκφράσεις των προσώπων του συνόλου των συμμετεχόντων στο μουσικό βίντεο. Οι εκφράσεις των προσώπων του συνόλου των συμμετεχόντων στο μουσικό βίντεο παραπέμπουν σε ψυχικά ασθενή άτομα και συγκεκριμένα σε άτομα που πάσχουν από ψυχοσικού τύπου ψυχικές νόσους, παραδείγματος χάρη σχιζοφρένεια. Τα υπόλοιπα άτομα που συμμετέχουν στο μουσικό βίντεο είναι και των δύο φύλων και όλων των ηλικιών εκτός από παιδιά. Αυτό θα μπορούσε να ερμηνευτεί ότι η μουσική του FY απευθύνεται σε όλους τους ανθρώπους ανεξαρτήτως φύλου και ηλικίας. Μία πλέον συνηθισμένη πρακτική στα μουσικά βίντεο και στην Ελλάδα είναι οι γκρίζες διαφημίσεις. Και σε αυτό το μουσικό βίντεο υπάρχουν αρκετές. Υπάρχουν αναφορές σε εμπορικά προϊόντα τόσο στους στίχους του τραγουδιού και συγκεκριμένα στον γαλλικό πολυτελείο μόδας Yves Saint Laurent, στο γαλλικό πολυτελείο μόδας Balmain, στον πολυτελείο μόδας και αρωμάτο Givenchy, στον ισπανικό πολυτελείο μόδας Μπελατσιάνγκα, στον πολυτελείο ανδρικής μόδας Ραφ Σίμον, στη γαλλική εταιρεία πώλησης πολυτελών ειδών Louis Vuitton και στα αθλητικά παπούτσια Nike Air Max 95. Τώρα θα δούμε αναφορές σε εμπορικά προϊόντα στο επίσημο μουσικό βίντεο του τραγουδιού. Το διδακτικό αυτό σενάριο πραγματοποιήθηκε κατά τη σχολική χρονιά 2019-2020 σε δύο τμήματα της δευτέρας τάξης και σε δύο τμήματα της τρίτης τάξης σε γυμνάσιο του Δήμου Αγρινίου και σε ένα τμήμα της δευτέρας τάξης του πρότυπου γυμνασίου Πατρών. Το γυμνάσιο του Δήμου Αγρινίου βρίσκεται σε γυμναστική περιοχή του Δήμου Αγρινίου που εντάχθηκε στο Δήμο Αγρινίου με το πρόγραμμα Καλλικράτης το 2010 και στις δύο περιπτώσεις υπήρξε δραστηριότητα ανείχνευσης των μουσικών προτιμήσεων των μαθητών και των μαθητριών με το χρησιμοποιούμενο τραγούδι να ανήκει στις μουσικές σου προτιμήσεις. Επιπρόσθετα και στις δύο περιπτώσεις το διδακτικό αυτό σενάριο πραγματοποιήθηκε δια ζώσης και όχι σε συνθήκη εκπαίδευση από απόσταση. Ως αξιολογικό μέσο χρησιμοποιήθηκε η τήρηση ημερολογίου από τη Γράψα, κάτι το οποίο προτείνεται και από τη ΜΕΗ Κοκκίδου και αξιολογήθηκε τόσο η συμμετοχή των μαθητών και των μαθητριών στη μαθησιακή διαδικασία, όσο και το έργο του στα πλαίσια της ομάδας. Όλα τα παραπάνω είναι σύμφωνα με τα ισχύοντα προγράμματα σπουδών μουσικής αγωγής. Καθώς το τραγούδι με το οποίο ασχολήθηκε αυτό το διδακτικό σενάριο ανήκε στις μουσικές προτιμήσεις των μαθητών και των μαθητριών τη συγκεκριμένη χρονική περίοδο, ήταν αναμενόμενη η εξαιρετικά θετική αντίδρασή τους. Οι μαθητές και οι μαθήτριες των δύο γυμνασίων συνειδητοποίησαν ότι όσο έβλεπαν το αλόγο μουσικό βίντεο εκτός σχολικού χώρου, δεν το ερμήνευαν με τον τρόπο που έγινε στο χώρο του σχολείου και ότι έχει αλλάξει ο τρόπος με τον οποίο πλέον ερμηνεύουν το συγκεκριμένο μουσικό βίντεο. Επίσης, δεν συνειδητοποιούσαν την γκρίζα διαφήμιση που υπήρχε σε αυτό, ούτε είχαν και πλήρη κατανόηση των στίχων του τραγουδιού. Άξιο παρατήρησης είναι ότι κατά τη χρήση σύγχρονων δημοφιλών τραγουδιών κατά το μάθημα της μουσικής, οι μαθητές και οι μαθήτριες μπορούν να βοηθηθούν στο να δουν περισσότερο κριτικά τα συγκεκριμένα τραγούδια.
Μετά τη συμπλήρωση του φύλου εργασίας 5 στο ένα τμήμα της τρίτης τάξης του γυμνασίου του Δήμου Αγρινίου, τα παιδιά εξέφρασαν τους προβληματισμούς τους σχετικά με το ταμπού των ψυχικών νόσων, καθώς στην τοπική κοινωνία είχε υπάρξει περιστατικό αυτοχειρίας ατόμου με ψυχική νόσο στο πρόσφατο παρελθόν. Από τα παραπάνω βλέπουμε ότι οι διδακτικοί στόχοι του σεναρίου όχι μόνο πραγματοποιήθηκαν, αλλά προέκυψαν και αναδυόμενοι στόχοι. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας.